Καρέλης, ωραία, θα ξεφύγει, θα μπει στην περιοχή. Εκπληκτικό γκολ από τον Καρέλη. Ανοίγει λογαριασμό με εντυπωσιακό τρόπο. Πιέζει ο Ντίνας. Πήρε από τον Χωριανόπουλο, έδωσε στον Καρέλη. Κέρδισε τις κόντρες. Γκολ! Έχει κάνει πολύ ζημιά με αυτά τα χτυπήματα. Σε ακόμη ένα, 3-0. Κεφαλιά Νίκος Καρέλης. Το 53. Karelis, odmah u šanci Karelis. 50 sekundi nakon što je ušao, zabija, fenomenalno zabija Niko. Πάσα του Ζέκα για τον Καρέλη, δεν υπάρχει offside. Το Καρέλης έχει για μία ακόμα φορά την ευκαιρία να σκοράρει. Αυτή τη φορά δεν θα σταματήσει να πάει χαμένη στην εκπνοή του μάτς. Θα στείλει την μπάλα Ca 4 oameni care stăm pentru protejeau acel flanc. Bine prit în Titi, frumoasă pasă pentru Sandy Watch, întoarce și gol! Nicolaos Carelis pune pe Henk în avantaj, minutul 50, șah, mat.